Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Μπορεί να μην ακούγομαι λίγο καλά γιατί ανέβασα λίγο πυρετό χτες το βράδυ, έχω λίγο βήχα. Αλλά εντάξει, πιστεύω θα πάνε καλά όλα, πίνουμε τις αντιβιώσεις μας και θα είμαστε καλά. Δεν πήγα για δουλειά σήμερα το πρωί, είναι πρώτη φορά που κάνω 11 η ώρα το πρωί βίντεο, έτσι επεισόδιο. Άλλες φορές τα κάνω 1,5 και 2 η ώρα το βράδυ, ξημερώματα. Έχω πάρει εδώ πέρα 7 και τυχερά. Πάμε να δούμε. Δεν είναι πολλά αυτά που έχω πάρει. Πάμε να δούμε να αξίσουμε. Ωραία. Ελπίζω να είστε όλοι καλά παιδιά. Εδώ τι πάμε θέλουμε. Τον πάρτε το 7. Ήτα. Άμα βγάλει άλλο ένα ήτα, ωραία θα είναι. Και ένα 7. Λοιπόν. Ήτα. Τίποτα. Αυτό δεν έχει τίποτα παιδιά. Πάμε στο δεύτερο. Και δεν έχω άλλο. Δεν υπάρχει άλλο. Λοιπόν. Δεν είχαν τίποτα αυτά τα δύο. Πάμε τώρα λίγο. Έχω πάρει 5 γατούλες. Στο κανάλι μου να πω δεν έχω δείξει και πολύ τι γατούλες αυτά. Εννοώ τις διεύρες. Δεν έχω πάρει. Κάτσε το πάμε λίγο πιο κοντά. Ωραία. Πάμε να δούμε ρε παιδιά. Δεν έχει τίποτα η πρώτη. Πάμε στη δεύτερη. Ωραία. Τίποτα και η δεύτερη. Βρε γατούλα. Βρε γατούλα. Δεν θα το πάμε σε 0. Α, μην είμαστε απεσιόδοξοι. Και 0 να έρθει. Λοιπόν, εδώ. Πάει και αυτή. Τελευταία παιδιά. Παιδιά 5 στα 5. Δεν είχε τίποτα. Δεν πειράζει. Ως τώρα έχουμε δώσει 12. Πόσα είναι? 12 νομίζω. Δεν έχουμε πάρει ούτε ούνο ευρούλι. Δεν πειράζει. Λοιπόν, και τώρα έχω άλλα 5 κομμάτια από το έχεις δώρο. Ελπίζω να μας δώσει κάτι αυτό, έτσι για να σπάσουμε. Αυτό παιδιά είναι, το πήρα από περίπτερο. Δεν είναι. Λοιπόν, εδώ τι θέλουμε ρε παιδιά? Θέλουμε το δωράκι. 2 ίδια και το δωράκι. Και τον Άγιο Βασίλη για 10 ευρώ. Α, και ένα μπόνους εδώ. Κάτσε να δούμε και τον μπόνους. Πάμε να βρούμε αυτό. Το ρόδι, τι είναι αυτό? Μάλλον ρόδι. Είναι απενιντάρικο. Εμάς μας έδωσε μια καραμελίτσα. Για να δούμε. Όχι. Όχι. Πάει το πρώτο. Πάμε στο δεύτερο. Πάμε πρώτα από τον μπόνους.
Και τώρα να σας πω, έχω πιει αντιβιώσεις για να μπορέσω λίγο έτσι να κάνω και το βιντεάκι. Όχι, ούτε αυτό. Πάμε να κάνουμε ρεκόρ, παιδιά. Πάμε από εδώ. Καραμελίτσα. Μια νίκη θα κάνουμε. Τουλάχιστον μία, κι ας είναι και 2 ευρώ. Έτσι, για το σπάσιμο. Άτι. Έχουμε εδώ, πάμε να δούμε. 5. Πήραμε 5 ευρουδάκια, παιδά. Παιδά. Και έχουμε άλλα 2. Για να δούμε. Καλά, τώρα τι να δούμε. Αρούλη, πολύ ήσυχος είσαι. Τι είναι αυτό? Όχι. Πάει και αυτό. Τελευταίο, παιδιά. Γάμω το. Τι είναι αυτό, αρκίτρο. Πάμε να δούμε. Τελευταίο είναι. Συγγνώμη, παιδιά, που είμαι έτσι τώρα. Δεν μπορώ και να μιλάω να... Τίποτα. Δηλαδή έχουμε εξήσει 10, 20, 22 ευρώ και έχουμε πάρει το ταλιράκι. Και τώρα ένα τελευταίο έχω, παιδάκια μου. Καλά μου, παιδιά. Αυτό το χριστουγεννάτικο, αυτό εδώ. Το 10 ευρώ που δίνει τα 4 ευρώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι να δούμε. Πάμε να δούμε πρώτα αυτά εδώ. Βρες 100. Όχι. 200. Όχι. 500. Τι είναι αυτό? Μελομακάρονο. Και μου αρέσει, παιδιά, το μελομακάρονο. Κολαμπιές δεν τον τρώω, αλλά το μελομακάρονο το... Λοιπόν, εδώ είμαστε. Θα έχουμε νίκη, αλλά μην είναι 4 ευρώ. Όπα, κουνιέται πολύ η κάμερα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Πάμε να δούμε. Ένας φίλος μου είπε ότι γυαλίζει πολύ και έχει δίκιο τώρα που κοίταξα. Λοιπόν, θα πάω ανάποδα. Να, η νίκη, έτσι δεν είναι? Το αντίστοιχο ποσό, οκ. Άμα βρούμε έναν αριθμό, ξέρετε ότι ανεβαίνει 58, όχι, έχουμε το 57. Το 30 δεν το έχουμε, το 20 δεν το έχουμε, 26, έχουμε 16, 17, 13. Θέλω να δώσω πολλά φυλάκια στη Ρίτα. 46, 25, όχι. Άρα πάμε για εκείνη και την νίκη. 43, όχι. Έχουμε μόνο αυτή, πάμε να τη δούμε, παιδιά. Ως τώρα έχω δει πολλά τετράευρα. Και στον Δημήτρη έχω δει δηλαδή όλο 4 ευρώ. Όχι, εχθές νομίζω είχε 10 ευρώ. Άντε πάμε να δούμε.
Εντάξει. Παιδιά, δώσαμε 10, 20, 32 ευρώ. 32 και πήραμε πίσω 9. Δεν πειράζει, παιδιά. Ήθελα να κάνω ένα βιντεάκι. Άλλη φορά μπορεί να είμαστε και πιο τυχεροί, να πάρουμε περισσότερα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Sorry, παιδιά, που δεν μίλησα πολύ και τέτοια. Είμαι κάπως. Σας αγαπώ πολύ. Φιλάκια πολλά. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας.